Καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά να έχουμε. Να είμαστε καλά. Τώρα, Γιάννη και Μαριλένα, το τελετουργικό του πολιτικού γάμου επιβάλλει να σας ρωτάμε άμα δέχεται ο ένας τον άλλο για σύζυγό του. Ωραία ερώτηση. Οπότε, κάτσε να δεις τι ωραία που θα είναι η απάντηση. Γιάννη, δέχεσαι τη Μαριλένα για σύζυγό σου? Με τα χίλια. Κοίταξε, σ' ακούσανε επειδή φοράς την ψήρα, αλλά πίσω δεν σ' άκουσε κανένας. Ξεκάθαρα ναι με τα χίλια, παιδιά. Δέχομαι. Χειροκροτήστε τότε. Μαριλένα, δέχεσαι το Γιάννη για σύζυγό σου? Κι εγώ με τα χίλια. Έτσι Ήταν πιο αποφασιστική πάντως. Από τη στιγμή αυτή λοιπόν που ενωθήκατε με την ελεύθερη συνένεση σας σε γάμο, οφείλετε αμοιβαία ο ένας τον άλλο αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει σας επιβάλλει την ταύτιση των τυχών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύψουν από τη συμβίωση σας σαν συζύγων και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει να συμβάλλετε καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του στα βάρη που συνεπάγονται η έγγαμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας που θα δημιουργήσετε. Κοινό είναι τέλος, καθήκον και δικαίωμα και των δυο σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι, χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Αυτό είναι ένα κείμενο, παιδιά, που επιβάλλει πολιτεία να διαβάζουμε στους πολιτικούς γάμους, με κάποιες βασικές αρχές και κατευθύνσεις για την έγγαμη συμβίωση σας. Ωστόσο, εμείς εδώ πέρα πιστεύουμε ότι η έννοια του γάμου πρέπει να βρίσκεται μέσα στην ψυχή σας και να περιέχει τις έννοιες της συντροφικότητας, της αγάπης, της αλληλεγγύης και της βαθιάς εκτίμησης που θα πρέπει να τρέφει ο ένας για τον άλλον σε όλη σας τη ζωή. Οπότε με τις ευχές όλων μας εδώ από το Δήμο Περιστερίου και για το γάμο σας αλλά και για τη νέα χρονιά που έρχεται, την αγάπη των συγγενών και των φίλων σας, είσαστε και επίσημα σύζυγοι. Να ζήσετε! Ευχαριστώ πολύ, μωρό μου. Είμαι πάρα πολύ. Και πολύ ωραία και πολύ μαγιστά. Καλά τα πάμε. Έχετε βέρες? Ωραία. Λοιπόν, και τώρα όλο αυτό που κάναμε ήταν μόνο για τις κάμερες. Άμα δεν υπογράψουν δεν ισχύει τίποτα. Οπότε, ο σύζυγος. Πού υπογράφω? Εδώ. Εδώ είμαστε. Ωραίος, μπράβο. Πέγραψα με τον καλύτερο που Η μπορούσα. σύζυγος. Είναι τρελή υπογραφή. Αργείς, Μαριλένα. Ωραία. Ο Κωνσταντίνος. Γεια, έλα, πόσο. Παρόν. Και η Νεφέλη.
Ωραία τσίφρα κάνεις εσύ. Και τώρα που υπογράφει ο Δήμαρχος, όλοι... Όχι, αντιδήμαρχος, δήμαρχο έχουμε. Να είστε καλά. Να τους χαίρεστε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να ζήσετε. Να μας προτιμήσετε, είμαστε καλοί. Να είστε καλά. Παιδιά, καλή χρονιά, ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τους χαίρεστε. Μπαμπά, έχουμε την ευλογία σου. Ναι. Βεβαίως, απολύτως, συν τη χρυσή τομή, το 1-6-18, όλα σε αρμονία. Αυτό ευχόμαστε, ισχύει στη φύση, το ένα στ' άλλο, αυτό και για σας. Μήπως είστε και μαθηματικός? Θα ήθελε. Είναι το όνειρο. Α, γιατί εγώ είμαι μαθηματικός και μόλις είπατε αρμονία, είπα, δεν το βρήκα τον άνθρωπό μου. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Θα ξεκινήσουμε δαγκώνοντας την τούρτα πρώτα. Όπως έτσι είναι το έτοιμο για μας τουλάχιστον. Και μετά τρώμε και πίνουμε όλοι. Έλα, δώσε. Ποιος οδηγεί? Κανείς. Μαζί το πάτε. Αλλά γυρίζουμε εγώ. Εδώ τι θα κάνετε, θα μου γελώσετε ένα στον Υποτίθεται άλλο? ότι θα Θα δοκιμάσουμε. το ένα στον άλλο. Θα μπασαλίσουμε αυτό. Μόνο. Πιο μεγάλο. Ναι, τι.
Μπροστά. Θες να παραμείνεις κουμπάρες για πολύ? Τώρα μπήκαν οι υπογραφές. Καλά. Μπράβο. Ξεκινάμε πρώτα, θα έρθουμε σιγά σιγά, να πίνετε. Ανεβάζουμε κρασιά κακό. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε εδώ πέρα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για μας, όπως εντάξει μπορείτε να καταλάβετε όλοι. Απλά θέλω να πω ότι με τη Μαριλένα γνωριστήκαμε σε μια αρκετά δύσκολη εποχή επί COVID, όπου κάναμε τα ραντεβού μας ως βόλτες σε πάρκα του Λονδίνου και γενικότερα με μια περίοδο με πολλές δυσκολίες, με πολλή απόσταση όπου είχαν οι άνθρωποι. Αλλά μπορώ να πω ότι όλες αυτές οι προκλήσεις και όλες αυτές που έχουμε αντιμετωπίσει τα χρόνια ήταν και αυτό που μας έκαναν και πιο δυνατούς και αυτό που μας ένωσε περισσότερο και γι' αυτό το λόγο καταλήξαμε να είμαστε σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κύριο μήνυμα, παιδιά, είναι ότι η επικοινωνία είναι πάρα πολύ καλή σε μια σχέση. Μην τα περιμένετε όλα κατευθείαν. Συζητήστε αργά-αργά, όλα βρίσκονται, λύσεις βρίσκονται. Πιείτε πολύ, φάτε και γίνετε χάλια σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Something deep and insightful in Greek was said. I'll come and explain in a second. Ευχαριστώ πάρα πολύ.